Υπάρχουν φορτηγά τόσο άφθαρτα που δεν ανήκουν σε εσάς, αλλά στα εγγόνια σας, αν και δεν το γνωρίζουν ακόμα. Απλώς αρνούνται να πεθάνουν. Σήμερα, ενώ οι σύγχρονοι κινητήρες υποφέρουν από τόσο πολύ πλαστικό, σήμερα γιορτάζουμε την πραγματική υπερμηχανική του σιδήρου και της φωτιάς. Θα αναλύσουμε 13 μηχανές που έχουν σχεδιαστεί για να επιβιώνουν από οποιαδήποτε μηχανική αποκάλυψη. Μην χάσετε τις 3 τελευταίες θέσεις της λίστας, γιατί είναι οι μηχανές που οι μηχανικοί θεωρούν αληθινά θάνατα έργα τέχνης. Ας αρχίσουμε. 13η θέση. Nissan Frontier και Xterra VQ40 κινητήρας VINT 6 μηδενικών λίτρων 4 σημείων. Ξεκινάμε την περιήγησή μας με ένα κομμάτι ιαπωνικής μηχανικής που συχνά δεν παίρνει όλα τα εύσημα που του αξίζουν, παρά το γεγονός ότι είναι ένα από τα πιο στιβαρά μπλοκ που κατασκευάστηκαν αυτόν τον αιώνα. Ο κινητήρας 4 σημείων 0 της Nissan, γνωστός εσωτερικά ως κωδικός 24-0 του E, είναι ο μεγάλος μειώδης αδερφός της διάσημης σειράς κινητήρων που τροφοδοτούσαν τα σπορ αυτοκίνητα της μάρκας. Ενώ όμως σε ένα σπορ αυτοκίνητο ψάχνεις στροφές και ελαφρότητα, στο Frontier και στο Xterra αυτό που έψαχνες ήταν αντοχή στην κούραση. Αυτός ο εξακύλινδρος σε σχήμα V έκανε τον ντεμπούτο του στα μέσα της δεκαετίας του 2000 και γρήγορα έγινε το χρυσό πρότυπο για όσους χρειάζονταν ένα μεσαίου μεγέθους pick-up ικανό να υποστεί αυστηρές τιμωρίες. Αυτό που κάνει αυτόν τον κινητήρα ένα κόσμημα αντοχής είναι η κατασκευή του από αλουμίνιο ενισχυμένη με μαντεμένια μπουφάν. Αυτός ο συνδυασμός επιτρέπει στον κινητήρα να διαχέει τη θερμότητα αποτελεσματικά όπως το αλουμίνιο, αλλά να διατηρεί τη δομική ακεραιότητα σε περιοχές υψηλότερης τριβής όπως ο σίδηρος. Σε αντίθεση με άλλους κινητήρες της εποχής της που χρησιμοποιούσαν ημάντες χρονισμού που έπρεπε να αλλάζονται κάθε 100.000 χιλιόμετρα με κίνδυνο να καταστραφεί ο κινητήρας, η Nissan εξόπλισε το 0,4 σημείων με μια αλυσίδα χρονισμού βαρέως τύπου. Εάν το λάδι διατηρείται καθαρό, αυτή η αλυσίδα μπορεί να διαρκέσει για όλη τη διάρκεια ζωής του οχήματος. Επιπλέον, τα εσωτερικά εξαρτήματα όπως ο στροφαλοφόρος άξονας και οι μπιέλες είναι σφυριλατημένα, μια τεχνική που συνήθως προορίζεται για βιομηχανικούς κινητήρες υψηλής απόδοσης ή βαρέως τύπου. 12η θέση. Chevrolet Silverado και GMC Sierra 5 λίτρος τριλίτρος κινητήρας Vortec Vinta 8 APO 990 9 έως 2006. Αν υπάρχει ένας κινητήρας που καθορίζει την κουλτούρα των βαρέων φορτηγών στη Βόρεια Αμερική, αυτός είναι το μικρό μπλοκ της General Motors, συγκεκριμένα η γενιά που είναι γνωστή ως Vortec 5 σημείων. Μεταξύ των ετών 1999 και 2006, η Chevrolet και η GMC παρήγαγαν αυτό που πολλοί μηχανικοί θεωρούν ότι είναι ο τελευταίος μεγάλος κινητήρας μαζικής χρήσης που ήταν πραγματικά άφθαρτος πριν τα πολύπλοκα ηλεκτρονικά συστήματα και τα συστήματα απενεργοποίησης κυλίνδρων αρχίσουν να αμαυρώνουν τη φήμη της μάρκας. Η αρχιτεκτονική αυτού του κινητήρα είναι εξαιρετικής απλότητας. Αυτός είναι ένας κινητήρας βαλβίδας στην κυλινδροκεφαλή που λειτουργεί με ράβδους όθησης, ένα σχέδιο που φαίνεται παλιό, αλλά εξαλείφει την ανάγκη για μακριά και πολύπλοκα συστήματα εκεντροφόρων εναέριων αξώνων. Λιγότερα κινούμενα μέρη σημαίνουν λιγότερα σημεία αστοχίας. Το μπλοκ είναι κατασκευασμένο από χιτοσίδηρο, δίνοντας του απαράμιλη θερμική σταθερότητα και την ικανότητα να αντέχει τη βαριά κατάχρηση ρημούλκησης μέρα με τη μέρα χωρίς παράπονο. Το 5 σημείων 3 Vortec φημίζεται για την ικανότητά του να αγνοεί το πέρασμα του χρόνου. Δεν είναι ασυνήθιστο να βλέπουμε αυτά τα φορτηγά σε δημοπρασίες ή σε αγορές μεταχειρισμένων με 500.000 ή 600.000 χιλιόμετρα σημειωμένα στο ταμπλό, να εξακολουθούν να λειτουργούν με τον αρχικό κινητήρα χωρίς να έχουν ανοίξει ποτέ. Το κλειδί βρίσκεται στη στιβαρότητα του συστήματος βαλβίδων του και σε ένα σύστημα ψεκασμού καυσίμου που σχεδιάστηκε για να είναι αποδοτικό αλλά εξαιρετικά ανθεκτικό. Σε αντίθεση με τις πιο σύγχρονες εκδόσεις που υποφέρουν από προβλήματα με το ενεργό σύστημα διαχείρισης καυσίμου, τα μοντέλα αυτών των συγκεκριμένων ετών δεν έχουν αυτές τις επιπλοκές. Είναι μηχανές καθαρής δουλειάς. Θέση 11.
κινητήρας Jeep Cherokee XJ AMC, 4.0 λίτρων υψηλής απόδοσης. Υπάρχουν κινητήρες που είναι καλοί, κινητήρες που είναι εξαιρετικοί και μετά υπάρχει το εν σειρά εξακύλινδρο Jeep 4.0. Αυτός δεν είναι απλώς ένας κινητήρας, είναι ένας θρύλος που έχει επιτύχει μια σχεδόν μυστικιστική θέση μεταξύ των οπαδών των εκτός δρόμου και των κλασικών οχημάτων. Αρχικά σχεδιασμένο από την American Motors Corporation πριν εξαγοραστεί από την Chrysler, αυτό το μπλοκ αντιπροσωπεύει το αποκορύφωμα δεκαετιών εξέλιξης από ένα βασικό αλλά αλάνθαστο σχέδιο. Η εν σειρά εξακύλινδρη διαμόρφωση είναι εγγενώς ισορροπημένη, που σημαίνει ότι ο κινητήρας δονείται λιγότερο και υφίσταται λιγότερη εσωτερική φθορά από έναν κινητήρα σχήματος V. Αλλά αυτό που πραγματικά κάνει τα 4.0 αιώνια είναι η τεράστια κατασκευή του. Το μπλοκ και το κοντάκι είναι κατασκευασμένα από βαρύχητο σίδηρο. Δεν υπάρχουν ευαίσθητα εξαρτήματα αλουμινίου εδώ. Είναι ένας κινητήρας που σχεδιάστηκε με τη φιλοσοφία ότι περισσότερο υλικό ισούται με περισσότερη ωφέλιμη ζωή. Αυτός ο κινητήρας είναι γνωστός για την ικανότητά του να λειτουργεί σε συνθήκες που θα σκότωναν οποιοδήποτε άλλο όχημα. Υπάρχουν τεκμηριωμένες ιστορίες για αυτούς τους κινητήρες που λειτουργούν σχεδόν χωρίς λάδι, γεμάτοι λάσπη μετά από πλημμύρα ή αφού έχουν υποστεί ακραία υπερθέρμανση και παρόλα αυτά, μετά από έναν βασικό καθαρισμό, επανεκκινούν με την πρώτη προσπάθεια. Η απόδοση ροπής χαμηλών στροφών είναι ιδανική για εκτός δρόμου, επιτρέποντας το φορτηγό να κινείται προς τα εμπρός χωρίς κόπο, γεγονός που μειώνει επίσης τη θερμική καταπώνηση του κινητήρα. Ο σχεδιασμός αυτού του μπλοκ είναι τόσο στιβαρός που είναι σύνηθες να βρίσκουμε ιδιοκτήτες που ισχυρίζονται ότι μόλις τελειώνουν την περίοδο διάρρηξης όταν το χιλιομετρητή σηματοδοτεί 200.000 χιλιόμετρα. Τα αξεσουάρ γύρω του μπορεί να χαλάσουν, το αμάξωμα του Jeep Cherokee μπορεί να σκουριάσει, αλλά η σιδερένια καρδιά θα εξακολουθεί να χτυπά. Είναι αναμφίβολα ένας από τους πιο αξιόπιστους κινητήρες που έχουν τοποθετηθεί ποτέ σε όχημα μαζικής παραγωγής και απόδειξη του γεγονότος ότι μερικές φορές ο απλούστερος σχεδιασμός είναι αυτός που αντέχει καλύτερα στη δοκιμασία του χρόνου. Θέση 10. Ford F. 150 κινητήρας, 4.0, 9 λίτρα 306 στη ΣΕΙΡΑ. Λέγεται συχνά ότι ο καλύτερος κινητήρας που έφτιαξε ποτέ η Ford δεν ήταν ένας ισχυρός αγωνιστικός οκτακύλινδρος, αλλά ένας ταπεινός εν σειρά 6 που προοριζόταν για τις πιο άχαρες εργασίες στον τομέα και την κατασκευή. Ο κινητήρας των 300 κυβικών ιντσών ή 4 πόντων 9 λίτρων είναι μια ανομαλία στον κόσμο της αυτοκινητοβιομηχανίας. Είναι κυριολεκτικά ένας κινητήρας τρακτέρ προσαρμοσμένος να ζει κάτω από το καπό ενός επιβατικού φορτηγού. Κατασκευασμένο για περισσότερα από 30 χρόνια, αυτό το μπλοκ κέρδισε τη φήμη του άτρωτου που λίγα μηχανήματα έχουν καταφέρει να ταιριάξουν. Η αρχιτεκτονική αυτού του κινητήρα είναι ο ορισμός του τι σημαίνει να είσαι στιβαρός. Σε αντίθεση με όλους σχεδόν τους σύγχρονους κινητήρες, το 4.9 της Ford δεν χρησιμοποιεί αλυσίδα χρονισμού, πόσο μάλλον η μάντα. Αντίθετα, χρησιμοποιεί γρανάζια διανομής άμεσης επαφής. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει τίποτα που να μπορεί να τεντωθεί, να πηδήξει ή να σπάσει με την πάροδο του χρόνου. Όσο ο κινητήρας έχει λίγο λάδι, οι βαλβίδες θα ανοίγουν και θα κλείνουν με την ακρίβεια ενός ρολογιού πύργου. Είναι ένα σχέδιο βαλβίδας πάνω από το κοντάκι, με ένα μπλοκ από χιτοσίδηρο τόσο παχύ που μοιάζει σαν να έχει χυθεί σε πολεμική κάνη. Αν και η υποδύναμη του είναι μέτρια, η ροπή του στις χαμηλές στροφές είναι τεράστια. Είναι ένας κινητήρας που αποδίδει όλη του την ισχύ, σχεδόν από τη στιγμή που γυρίζεται το κλειδί, καθιστώντας τον ιδανικό για ρημούλκηση ή μεταφορά βαρών που θα έκαναν πολύ μεγαλύτερους κινητήρες να υποφέρουν. Οι μηχανικοί συχνά αστιεύονται ότι αυτός ο κινητήρας μπορεί να λειτουργεί με ένα μείγμα παλιάς βενζίνης και ελπίδας. Έχουν γίνει δοκιμές όπου το λάδι και το ψυκτικό υγρό έχουν αποστραγγιστεί από αυτούς τους κινητήρες και συνέχισαν να λειτουργούν για παράλογες χρονικές περιόδους πριν τα παρατήσουν. Εάν έχετε ένα Ford F150 με αυτό το μπλοκ, έχετε ένα λείψανο από τότε που η μηχανική μετρήθηκε σε δεκαετίες και όχι σε χρόνια συμβολέου.
Ένατη θέση, κινητήρας Chevrolet C-Series K 5 σημείων. 7 λίτρων 350 μικρό μπλοκ. Το να μιλάμε για τη σειρά CK της Chevrolet και τον κινητήρα 350 κυβικών ιντσών της είναι σαν να μιλάμε για την καρδιά της αμερικανικής αυτοκινητοβιομηχανίας. Το μικρό μπλοκ της Chevrolet είναι αναμφισβήτητα ο πιο παραγόμενος και τροποποιημένος κινητήρας όλων των εποχών. Αλλά στην αρχική του διαμόρφωση λειτουργίας, μέσα στα pick-up της δεκαετίας του 70, του 80 και του 90, αποδείχθηκε μια από τις πιο αξιόπιστες πλατφόρμες που περπάτησαν ποτέ στην άσφαλτο. Η ομορφιά του κινητήρα 5 πόντων 7 λίτρων έγκυται στην απλότητά του και στο οικοσύστημα που τον περιβάλλει. Είναι ένα οκτακύλινδρο σχέδιο σε σχήμα VE που έχει τελειοποιηθεί για περισσότερο από μισό αιώνα. Δεν υπάρχουν τεχνάσματα εδώ, απλώς ένα αποδεδειγμένο σχέδιο που λειτουργεί κάθε φορά. Η στιβαρότητα του μπλοκ του επιτρέπει να αντέχει απίστευτα επίπεδα καταπώνησης και το σύστημα λίπανσης του είναι τόσο αποτελεσματικό που προστατεύει τα εσωτερικά εξαρτήματα ακόμη και κάτω από τις πιο σοβαρές συνθήκες υπερβολικής ζέστης ή κρύου. Αλλά ο πραγματικός λόγος για τον οποίο οι 350 καταλαμβάνουν αυτό το μέρος είναι η ευκολία συντήρησης. Επειδή κατασκευάστηκαν εκατομμύρια από αυτούς τους κινητήρες, η γνώση για την επισκευή τους είναι καθολική. Οποιοσδήποτε διαθέτει ένα βασικό σετ κλειδιών μπορεί να πραγματοποιήσει πλήρη συντήρηση στον γκαράζ του. Τα ανταλλακτικά όχι μόνο είναι εξαιρετικά φθηνά, αλλά είναι διαθέσιμα σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Αυτή η άπειρη διαθεσιμότητα εξαρτημάτων καθιστά σχεδόν αδύνατο για ένα Chevrolet με αυτόν τον κινητήρα να πεθάνει οριστικά. Πάντα θα υπάρχει τρόπος να συνεχίσει να κυλάει. Είναι ένας κινητήρας που όχι μόνο επιβιώνει λόγω της δικής του σκληρότητας, αλλά και λόγω της πίστης που δημιουργεί στους ιδιοκτήτες του, οι οποίοι γνωρίζουν ότι έχουν ένα μηχάνημα που δεν θα τους αφήσει ποτέ αποκλεισμένους αν του δοθεί η ελάχιστη απαραίτητη φροντίδα. 8η θέση. Toyota Pickup και Hilux Engine 22, R και 22 RE. Αν υπάρχει ένα όχημα που έχει αναδειχθεί στο καθεστώς του αθάνατου από τη λαϊκή κουλτούρα και τις ακραίες δοκιμές αντοχής, αυτό είναι το Toyota Hilux εξοπλισμένο με τον κινητήρα της σειράς 22R. Αυτός ο τετρακύλινδρος κινητήρας 4 λίτρων 2 σημείων είναι υπεύθυνος για τη φήμη της Toyota ως κατασκευαστή των πιο σκληρών οχημάτων στον κόσμο. Δεν είναι ο πιο γρήγορος, δεν είναι ο πιο ομαλός και σίγουρα δεν είναι ο πιο αθόρυβος, αλλά είναι, αναμφισβήτητα, ο πιο δύσκολος κινητήρας που έχει εγκατασταθεί ποτέ σε φορτηγό μαζικής κατανάλωσης. Το μυστικό του 22R βρίσκεται στο υπερβολικό μέγεθός του. Αν και είναι ένας μικρός τετρακύλινδρος κινητήρας, σχεδιάστηκε σύμφωνα με τα πρότυπα ενός βιομηχανικού κινητήρα φορτίου. Το μπλοκ είναι από χιτοσίδηρο και το κοντάκι είναι αλουμίνιο, αλλά αυτό που πραγματικά το ξεχωρίζει είναι το πάχος των τοιχωμάτων του και η απλότητα των εσωτερικών εξαρτημάτων του. Σχεδιάστηκε για να λειτουργεί στα πιο σκληρά περιβάλλοντα στη γη, από τις ζούγκλες της Νοτιοανατολικής Ασίας μέχρι τις ερήμους της Αφρικής και τα βουνά των Άνδεων. Αυτός είναι ο κινητήρας που επέζησε από μια διάσημη δοκιμή, όπου το βαν τοποθετήθηκε στην κορυφή ενός κτηρίου που αργότερα κατεδαφίστηκε με εκρηκτικά. Αφού έπεσε στα ερείπια, ο κινητήρας επανεκκινήθηκε με λίγα μόνο βασικά εργαλεία. Η έκδοση 22R με ηλεκτρονικό ψεκασμό πρόσθεσε αποτελεσματικότητα χωρίς να θυσιάσει ούτε ένα γιώτα αυτής της θρυλικής σκληρότητας. Τα κοινά προβλήματα είναι σχεδόν ανύπαρκτα, καθώς περιορίζονται σε οδηγούς αλυσίδας χρονισμού που μπορεί να φθαρούν μετά από 300.000 χιλιόμετρα, αλλά δίνουν αρκετή προειδοποίηση εκ των προτέρων. Είναι ένας κινητήρας που απλά αρνείται να εγκαταλείψει την κατάχρηση, την έλλειψη συντήρησης ή το πέρασμα του χρόνου, μετατρέποντας κάθε Toyota που τον μεταφέρει σε κληρονομιά που μπορεί να περάσει από γενιά σε γενιά. Νούμερο 7. Dodge D-Series και Ram Engine Chrysler Slant 6225. Υπάρχει ένας κινητήρας που κέρδισε το παρατσούκλι του κεκλειμένου πύργου της δύναμης και δεν ήταν λόγω της ταχύτητάς του, αλλά λόγω της σχεδόν υπερφυσικής ικανότητάς του να συνεχίζει να λειτουργεί
όταν οποιοσδήποτε άλλος κινητήρας θα είχε εκραγεί σε 1000 κομμάτια. Το Chrysler Slant Six 225 κυβικών ιντσών είναι ένα από τα πιο μοναδικά και σεβαστά κομμάτια μηχανικής στην ιστορία των φορτηγών Dodge. Ο κεκλημένος σχεδιασμός του 30 μοιρών δεν ήταν απλώς ένα αισθητικό τέχνασμα που επέτρεπε χαμηλότερες κουκούλες. Επέτρεψε μια πλευρική αντλία νερού και μια πολλαπλή εισαγωγής με αγωγούς σχεδόν ίσου μήκους, αλλά το πιο σημαντικό, δημιούργησε ένα απίστευτα άκαμπτο και ανθεκτικό μπλοκ σιδήρου. Αυτό που κάνει τον κεκλημένο κινητήρα κάτι ξεχωριστό είναι η εξαιρετική απλότητά του. Για δεκαετίες, αυτός ο εν σειρά εξακύλινδρος ήταν η βασική επιλογή για όσους χρειάζονταν ένα εργαλείο εργασίας που δεν ζητούσε τίποτα σε αντάλλαγμα. Τα κύρια ρούλεμαν του είναι τεράστια για το μέγεθος του κινητήρα, μειώνοντας τη φθορά σε ελάχιστα επίπεδα. Είναι διάσημο στο μηχανικό κόσμο για την ανοχή του στη θερμική κατάχρηση. Υπάρχουν τεκμηριωμένες ιστορίες ιδιοκτητών που ξέχασαν να του βάλουν ψυκτικό υγρό ή κυκλοφορούσαν με ανησυχητικά χαμηλά επίπεδα λαδιού και ο κινητήρας απλώς αρνήθηκε να πεθάνει. Στα φορτηγά της σειράς D και στις πρώτες γενιές του RAM, αυτός ο κινητήρας έγινε το πρότυπο αξιοπιστίας. Αν και αποδίδει μόνο μέτρια ισχύ, η απόδοση της ροπής του είναι σταθερή και προβλέψιμη. Δεν έχει πολύπλοκα μέρη που αποτυγχάνουν. Δεν υπάρχουν περίπλοκα συστήματα μεταβλητής διανομής ή υπερβολικοί αισθητήρες. Είναι καθαρό μέταλλο, σχεδιασμένο με μια φιλοσοφία υπερβολικής μηχανικής που δεν υπάρχει πλέον. Πολλοί από αυτούς τους κινητήρες έχουν ξεπεράσει τις 500.000 χιλιόμετρα χωρίς ποτέ να έχουν ανοίξει για μεγάλες επισκευές. Η κατοχή ενός Dodge με κεκλημένο κινητήρα σημαίνει ότι έχετε τη βεβαιότητα ότι, ανεξάρτητα από τις κρίσεις ή το πέρασμα του χρόνου, θα έχετε πάντα ένα όχημα έτοιμο να ξεκινήσει με το πρώτο γύρισμα του κλειδιού. Νούμερο 6. Κινητήρας Toyota Tundra 2UZF4 σημείων, 7 λίτρων V8. Όταν η Toyota αποφάσισε να εισέλθει σοβαρά στην αγορά φορτηγών πλήρους μεγέθους στις Ηνωμένες Πολιτείες, ήξερε ότι δεν μπορούσε να το κάνει με έναν συνηθισμένο κινητήρα. Έπρεπε να αποδείξει ότι η θρυλική του αξιοπιστία μπορούσε να μεταφερθεί σε ένα οκτακύλινδρο μπλοκ με τη δύναμη που χρειαζόταν για να ανταγωνιστεί τους αμερικανικούς γίγαντες. Το αποτέλεσμα ήταν ο κινητήρας 4 σημείων, 7 λίτρων γνωστός ως 2UZF-E, ένας σταθμός παραγωγής ενέργειας που σήμερα τιμάται ως ο πρώτος οκτακύλινδρος που έφτασε το 1 εκατομμύριο μίλια, που ισοδυναμεί με περισσότερα από 1.600.000 χιλιόμετρα με τα αρχικά εσωτερικά του εξαρτήματα. Σε αντίθεση με πολλούς από τους ανταγωνιστές της που χρησιμοποιούσαν μπλοκ αλουμινίου για εξοικονόμηση βάρους, η Toyota επέλεξε ένα εξαιρετικά βαρύ και στιβαρό μπλοκ από χιτοσίδηρο για τα 2UZF-E. Αυτή η απόφαση ήταν το κλειδί για τη μακροζωία του. Το σίδερο χειρίζεται καλύτερα τους σταθερούς κύκλους θερμότητας και παρέχει μια σταθερή βάση που δεν παραμορφώνεται υπό ακραία πίεση. Επιπλέον, ο στροφαλοφόρος άξονας είναι σφυρίλατος χάλιβας και οι μπιέλες έχουν σχεδιαστεί για να αντέχουν πολύ υψηλότερα φορτία από αυτά που παράγει πραγματικά ο κινητήρας στην εργοστασιακή του διαμόρφωση. Το Toyota Tundra εξοπλισμένο με αυτόν τον κινητήρα έγινε γρήγορα ο όλεθρος των τοπικών κατασκευαστών. Αναφορές για μονάδες που ξεπερνούσαν τις 700.000 ή 800.000 χιλιόμετρα άρχισαν να κατακλείζουν τα φόρουμ των ιδιοκτητών. Η πιο διάσημη περίπτωση είναι αυτή ενός Tundra του 2007 που έφτασε το 1 εκατομμύριο μίλια εκτελώντας καθημερινά βαριές υλικοτεχνικές μεταφορές. Κατά την αποσυναρμολόγηση του κινητήρα για επιθεώρηση, οι μηχανικοί της Toyota διαπίστωσαν ότι οι ανοχές του κυλίνδρου και του ρούλεμαν εξακολουθούσαν να είναι εντός των εργοστασιακών προδιαγραφών. Είναι ένας κινητήρας που επαναπροσδιορίζει τι μπορεί να πετύχει ένας σύγχρονος οκτακύλινδρος όταν κατασκευάζεται με μοναδικό στόχο να μην αποτύχει ποτέ. Νούμερο 5. Κινητήρας Ford Super Duty 7 σημείων, 3 λίτρων Power Stroke Diesel. Αν ο κόσμος τελείωνε αύριο και έπρεπε να επιλέξετε ένα όχημα για να διασχίσετε μια ήπειρο μεταφέροντας όλες τις προμήθειες σας, η απάντηση από οποιονδήποτε ειδικό στα βαρέα φορτηγά
θα ήταν ένα Ford Super Duty με τον κινητήρα Power Stroke 7 σημείων, 3 λίτρων. Αυτός ο κινητήρας θεωρείται από πολλούς ως ο καλύτερος κινητήρας diesel που έχει εγκατασταθεί ποτέ σε φορτηγό γενικής κατανάλωσης. Κατασκευασμένο από την International Navistar για τη Ford, αυτό το μεγαθύριο είναι ο Hulk των βαρέων pick-up, μια δύναμη της φύσης που δεν γνωρίζει όρια. Ο 7 πόντων 3 λίτρων είναι ένας κινητήρας άμεσου ψεκασμού turbo-diesel που κατασκευάστηκε πριν οι κανονισμοί εκπομπών ρήπων γίνουν εξαιρετικά περιοριστικοί. Αυτό είναι ζωτικής σημασίας, γιατί σημαίνει ότι δεν έχετε τα πολύπλοκα και προβληματικά συστήματα ανακύκλωσης καυσαερίων ή τα φίλτρα σωματιδίων που συχνά καταστρέφουν την αξιοπιστία των σύγχρονων κινητήρων diesel. Είναι ένας καθαρός, μεγάλος και εξαιρετικά στιβαρός κινητήρας. Με ένα μπλοκ από χιτοσίδηρο που μοιάζει με κάτι βγαλμένο από ατμομηχανή, αυτός ο κινητήρας σχεδιάστηκε για να λειτουργεί με 100% χωρητικότητα καθ' όλη τη διάρκεια της ωφέλιμης ζωής του. Αυτό που πραγματικά διαχωρίζει το 7.3 από άλλους κινητήρες diesel είναι το σύστημα ψεκασμού υψηλής πίεσης που ενεργοποιείται με λάδι. Αν και είναι δυνατό και αδέξιο, είναι απίστευτα αξιόπιστο. Είναι σύνηθες να βλέπουμε αυτά τα φορτηγά σε στόλους συντήρησης δρόμων ή δασικές υπηρεσίες με χιλιομετρητές που έχουν κάνει τον κύκλο τους πολλές φορές. Η ικανότητα ρημούλκησής του είναι θρυλική, αλλά η αντοχή του είναι ακόμη μεγαλύτερη. Εφόσον διατηρούνται οι αλλαγές λαδιών και φροντίζονται τα μπέκ, αυτός ο κινητήρας μπορεί να λειτουργεί για δεκαετίες χωρίς να δείχνει σημάδια κόπωσης. Είναι ένα κομμάτι μηχανήματος που δεν φθήρεται, απλώς εγκαθίσταται με τη χρήση και αντιπροσωπεύει την κορυφή της αμερικανικής ισχύως diesel πριν από την εποχή της περιττής ηλεκτρονικής πολυπλοκότητας. Νούμερο 4. Κινητήρας Dodge Ram Cummins 5.9 λίτρων 12 βαλβίδων diesel. Αν υπάρχει ένας κινητήρας που μπορεί να θεωρηθεί το ιερό δισκοπότηρο της μηχανικής diesel για φορτηγά, αυτός είναι ο 12βάλβιδος 5 πόντων 9 λίτρων Cummins. Αυτός ο κινητήρας είναι μια ανομαλία στην ιστορία της αυτοκινητοβιομηχανίας, επειδή είναι στην ουσία ένας κινητήρας γεωργικού και βιομηχανικού τρακτέρ προσαρμοσμένος για ένα pick-up δρόμου. Η αρχιτεκτονική του Inline 6 είναι τόσο τεράστια που κάνει τους σύγχρονους κινητήρες να μοιάζουν με πλαστικά παιχνίδια. Αυτό που τον κάνει θρυλικό είναι η πλήρης ανεξαρτησία του από τα ηλεκτρονικά. Η 12βαλβίδη χρησιμοποιεί μια μηχανική αντλία έγχυσης γνωστή ως 700-100PE, η οποία λειτουργεί μέσω γραναζιών και φυσικής πίεσης, χωρίς την ανάγκη κεντρικού υπολογιστή για τη διαχείριση της καύσης. Αυτό σημαίνει ότι τεχνικά θα μπορούσατε να ξεκινήσετε αυτό το φορτηγό, να αποσυνδέσετε την μπαταρία και τον εναλλάκτη και ο κινητήρας θα συνέχιζε να λειτουργεί μέχρι να τελειώσει το καύσιμο. Είναι ένα σχέδιο που αποτελεί απόδειξη ηλεκτρομαγνητικών παλμών και ηλεκτρικών βλαβών. Η αντοχή του είναι τέτοια που είναι σύνηθες να βρίσκουμε μονάδες με περισσότερα από 800.000 χιλιόμετρα που εξακολουθούν να διατηρούν την αρχική συμπίεση στους 6 κυλίνδρους. Είναι ο κινητήρας της επιλογής για όσους αναζητούν μέγιστη απλότητα και αντοχή που υπερβαίνει τη διάρκεια ζωής του πλαισίου του φορτηγού. Νούμερο 3. Toyota Land Cruiser και Pickup Engine 1 HZ Diesel. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν βλέπεις εικόνες από τις πιο επικίνδυνες αποστολές των Ηνωμένων Εθνών στην Αφρική ή τη Μέση Ανατολή, τα λευκά οχήματα φέρουν πάντα το ίδιο έμβλημα. Ο κινητήρας Toyota 1HZ είναι ο ορισμός της αξιοπιστίας στο τέλος του κόσμου. Είναι ένας ατμοσφαιρικός εν σειρά εξακύλινδρος κινητήρας diesel, που σημαίνει ότι είναι υπερτροφοδοτούμενος. Εξαλείφοντας το τούρμπο, η Toyota εξάλειψε ένα από τα μέρη που προκαλούν τη μεγαλύτερη θερμική και μηχανική καταπώνηση, δημιουργώντας ένα μπλοκ που είναι πρακτικά αιώνιο. Αυτός ο κινητήρας δεν είναι γρήγορος και σίγουρα δεν θα κερδίσει κανέναν αγώνα, αλλά είναι ικανός να λειτουργεί με καύσιμο ντίζελ πολύ χαμηλής ποιότητας, γεμάτο ακαθαρσίες, κάτι που θα κατέστρεφε έναν σύγχρονο κινητήρα μέσα σε λίγα λεπτά. Ο σχεδιασμός του είναι τόσο στιβαρός, που τα διαστήματα συντήρησης είναι εξαιρετικά μεγάλα και οι επισκευές μπορούν να πραγματοποιηθούν με βασικά εργαλεία στη μέση της ερήμου.
είναι ένας κινητήρας σχεδιασμένος να διαρκεί 30 ή 40 χρόνια καθημερινής χρήσης στις πιο σκληρές συνθήκες του πλανήτη. Σε πολλές χώρες, αυτές οι μονάδες κληρονομούνται από γενιά σε γενιά, συγκεντρώνοντας εκατομμύρια χιλιόμετρα χωρίς να έχουν επισκεφτεί ποτέ επίσημη αντιπροσωπεία. Νούμερο 2. Κινητήρας Mercedes-Benz G-Class και Unimog OM617 Diesel. Υπήρξε μια εποχή που η γερμανική μηχανική δεν αφορούσε οθόνες αφής ή αισθητήρες εγκύτητας, αλλά τη δημιουργία του πιο συμπαγούς αντικειμένου στο πρόσωπο της γης. Ο κινητήρας Mercedes-Benz OM617 είναι η μαρτυρία εκείνης της εποχής. Αυτός ο πεντακύλινδρος diesel είναι παγκοσμίως γνωστός ως η καρδιά των σεντάν και των φορτηγών G-Class που αρνούνται να αποσυρθούν. Είναι ένας κινητήρας που κατασκευάστηκε με τόσο μεγάλα περιθώρια ασφάλειας που οι σημερινοί μηχανικοί θα πάλευαν με το κόστος κατασκευής. Το κύριο χαρακτηριστικό του OM617 είναι η ικανότητά του να απορροφά την κατάχρηση. Χρησιμοποιεί μια διπλή αλυσίδα χρονισμού που σχεδόν ποτέ δεν τεντώνεται και ένα μπλοκ από χιτοσίδηρο με τυχώματα τόσο παχιά που είναι σχεδόν αδύνατο να υποστεί ρογμή από υπερθέρμανση. Υπάρχουν τεκμηριωμένα αρχεία αυτών των κινητήρων που ξεπερνούν το 1 εκατομμύριο χιλιόμετρα με τίποτα περισσότερο από τακτικές αλλαγές λαδιών. Ήταν ο κινητήρας που εδραίωσε τη φήμη της Mercedes-Benz για το αίτητο στον τομέα των οχημάτων παντός εδάφους και των ελαφρών φορτηγών Unimog. Είναι ένα βαρύ ρολόι που αντιπροσωπεύει την κορυφή της ευρωπαϊκής αντοχής. Νούμερο 1. 306 κυλίνδρος, εν σειρά κινητήρας Ford F, ενισχυμένη έκδοση. Φτάνουμε στην κορυφή του πίνακα με μια μηχανή που δεν χρειάζεται συστάσεις για τους εργάτες της παλιάς σχολής. Ο εξακύλινδρος 300 σε σειρά της Ford είναι αναμφισβήτητα ο μακροβιότερος κινητήρας στην ιστορία της βιομηχανίας. Ενώ άλλοι κατασκευαστές αναζητούσαν ισχύ ή απόδοση, η Ford τελειοποίησε ένα βασικό σχέδιο που παρέμεινε στην παραγωγή για περισσότερα από 30 χρόνια για έναν μόνο λόγο. Δεν υπήρχε τρόπος να το σπάσει. Σε αντίθεση με σχεδόν οποιονδήποτε άλλο κινητήρα αυτής της λίστας, το Ford 300 δεν χρησιμοποιεί αλυσίδα χρονισμού ή ημάντα. Αντίθετα, χρησιμοποιεί γρανάζια άμεσου χρονισμού. Αφαιρώντας την αλυσίδα ή τον ημάντα, εξαλείφεται το πιο συνηθισμένο σημείο αστοχίας σε έναν κινητήρα εσωτερικής καύσης. Είναι μέταλλο εναντίον μετάλλου, κινείται σε τέλεια αρμονία. Αυτός ο κινητήρας έχει ροπή τρακτέρ από 1000 στροφές ανά λεπτό και μπορεί να λειτουργήσει υπό συνθήκες μέγιστου φορτίου για ολόκληρες ημέρες χωρίς παράπονο. Είναι διάσημο για το ότι συνεχίζει να λειτουργεί ακόμη και με καταστροφικές εσωτερικές βλάβες που θα σταματούσαν οποιοδήποτε άλλο μπλοκ. Είναι η απλότητα που ανεβαίνει στο επίπεδο της τέχνης και είναι ο λόγος που εξακολουθείτε να βλέπετε pick-up Ford από τη δεκαετία του 70 και του 80 να εργάζονται σε φάρμες κάθε μέρα. Είναι ο αδιαμφισβήτητος βασιλιάς της μακροζωίας